Κύριε Γεωργακόπουλε, παρατσέξτε το θέμα. Κύριε Πρεσβύτη, μιλάει, αφήστε το να μιλήσει. Μέσα από μια διαδικασία που είναι μια συμφωνώ μαζί σας. Εδώ δεν είναι χώρος Δημοτικού Συμβουλίου, καταλήγει. Γίνεται συζήτηση, κανείς δεν παρακολουθεί. Δεν μπορεί να παρακολουθήσει. Και να θες να παρακολουθήσεις, δεν είναι αυτό για συνεδριάσεις. Οι μήνες περνάνε, η θητεία σας τελειώνει και εσείς δεν μπορείτε να κάνετε ένα χώρο για να συνεδριάσουμε. Δεύτερο, οι διαδικασίες που ακολουθείτε είναι εκφυλισμός. Η Δημοτική Αρχή, πέρα από το ότι έλυσε την πάτρα, διέλυσε και τη στοιχειώδη δυνατότητα να συζητούμε. Εμείς δεν μπορούμε πια να παρακολουθούμε αυτό εδώ πέρα. Αυτό δεν είναι χώρος για να είναι επικοδομητική συζήτηση. Είναι ένας χώρος στον οποίο έρχεσαι και λέει γιατί έρχομαι. Γι' αυτόν τον λόγο σας παρακαλούμε πολύ. Πάτε, καλέστε και τον κύριο Δήμαρχο, συζητήστε. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η λειτουργία Δημοτικού Συμβουλίου. Η Πάτρα είναι η τρίτη πόλη της Ελλάδος. Έχει 230.000 κατοίκους. Αυτό το χαβαλέ, αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να συνεχιστεί. Εμείς σε ένδειξη διαμαρτυρίας αποχωρούμε. Λοιπόν, συνάδελφοι, ως προς τον χώρο της αίθουσας. Κύριε Σόιντε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, να ακούσω τι θα λέτε τα πράγματα με το όνομά του. Εμείς είμαστε μια δημοτική αρχή 19 ανθρώπων και σε όλη τη διαδικασία είμαστε σιωπηλοί. Δεν συμμετέχουμε γιατί οι παρατήρησεις γίνονται μόνο από τις αποκεί πλευρές. Διαρκώς διακοπτόμαστε. Έχουμε εδώ πέρα κάτω το καβαλέ που λέει ο κ. Πελετίδης. Αν είναι δείγμα στον κ. Πελετίδη που δεν το κατάλαβε.